Μήπως κοινή πεποίθηση ότι οι άνθρωποι μοιραζόμαστε ένα λίγο πολύ κοινό hardware και διαφοροποιούμαστε πρώτιστα όσον αφορά το software? Μήπως λοιπόν αυτή η αντίληψη είναι μια φυλακή της σκέψης? Αυτή την άποψη διατυπώνω στο βιβλίο μου «Όταν το σύμπαν μιλά δεν μπορείς να το αγνοείς». Εξηγώ ότι οι νόμοι που διέπουν το σύμπαν φανερώνουν ότι όχι μόνο όλοι οι άνθρωποι δεν μοιραζόμαστε το ίδιο hardware, αλλά και ότι το software μας έχει τη δυνατότητα να αλλάζει το hardware μας. Σε επόμενα βίντεο που θα υπάρχουν στο κανάλι μου θα αναπτύξω αυτή την άποψη και θα εξηγήσω γιατί αυτή ανοίγει την πύλη για τις ιδέες του μέλλοντος όσον αφορά την πολιτική, την οικονομία, την θρησκεία, αλλά και τη θέση της επιστήμης στη ζωή μας.